πάμε σε ένα βίντεο που βλέπουμε μία γυμνάστρια, τη Σόφη Πασχάλη, η οποία χρησιμοποιεί το υγρό πόσιμο κολαγόνο, η οποία μας μιλάει για τα ωφέλη αυτού, αλλά και για τα ωφέλη της γυμναστικής και της γιόγκα. Και επειδή είμαι μία από τις πολύ καλές μαθήτριές της, θα σας δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε μαζί στο βίντεο που ακολουθεί. Ξέρω πολύ καλά, γιατί σε γνωρίζω και σε φίλη μου πολλά χρόνια, ότι ήσουν πρωταθλήτρια στις παγοδρομίες. Έτσι. Ναι, στο καλλιτεχνικό πατινάζ. Καλλιτεχνικό πατινάζ. Πώς σου προέκυψε η γιόγκα? Επειδή. Εντάξει, είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Σταμάτησε κάποια στιγμή ο πρωταθλητισμός και ήθελα να κάνω. Να διδάσκω. Η γιόγκα είναι για μένα έρωτας. Να πούμε ότι κάνεις αστάνκα γιόγκα, ένα είδος γιόγκα πιο δυναμικό, έτσι. Υπάρχουν πάρα πολλά είδη γιόγκα. Επειδή ήθελα να φτιάξω κάτι το οποίο να μου αρέσει εμένα πρωτίστως, ναι μεν να είναι σε χαλαρούς ρυθμούς όπως είναι η γιόγκα, αλλά να είναι δυνατό όπως ο πρωταθλητισμός. Το έχουμε ζήσει. Το ζούμε καθημερινά. Μας πεθαίνεις. Τι είδες λοιπόν, τι ωφέλη αποκόμισες από την ενασχόλησή σου με τη γιόγκα? Τι ωφέλη? Καταρχάς, αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι η καλύτερη γυμναστική. Δεν τραυματίζεσαι. Υπάρχουν πάρα πολλά είδη γυμναστικής που μπορεί να κάνεις και να αποκτήσεις ένα πολύ ωραίο σώμα. Το θέμα είναι να αποκτήσουμε ωραίο σώμα και να έχουμε και μια καλή ισορροπία στη ζωή μας και από θέμα υγείας και αισθητικής. Ούτε να πονέσουν και να καταπονέσουμε το μη, αλλά ούτε κιόλας να μην τον δουλεύουμε. Αυτό που θέλω να πω, και εφόσον κάνω γιόγκα και εγώ μαζί σου έχω ξεκινήσει 7 χρόνια, είναι ότι μου έχει κάνει πάρα πολύ καλό και σε ψυχολογικό επίπεδο. Δηλαδή, μου έχει φέρει σε ισορροπία το σώμα με το πνεύμα μου. Καταρχάς, έχω παρατηρήσει ότι πολλοί κόσμος ξεκινάει γιόγκα όταν υπάρχει ένα πρόβλημα στη ζωή του. Και δεν πάει να πει ότι οπωσδήποτε είναι πρόβλημα σωματικό, μπορεί να είναι και ψυχολογικό. Άρα να δρά και ως ψυχανάλυση εαυτού του. Η σχέση σου με τα συμπληρώματα διατροφής? Αναλόγως. Δεν μπορώ να πω ότι εγκρίνω τα πάντα. Παίρνεις κατά καιρούς που αισθάνεσαι έτσι να θες περισσότερη ενέργεια, περισσότερη όθηση? Γενικά στη ζωή μου δεν έχω πάρει πολλές φορές. Αυτό τον καιρό, εδώ και ένα χρόνο που έχω δοκιμάσει το κολαγόνο, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Αλλά είναι και εγκεκριμένο. Κολαγόνο σε καπάκια ή το πόσιμο κολαγόνο? Το πόσιμο. Το οποίο είναι και, όπως σου είπα, εγκεκριμένο, αλλά και από την άλλη έχω δει τεράστια διαφορά σε μένα. Σε τι? Το πρώτο, επειδή δεν έχω πρόβλημα τόσο στις αρθρώσεις μου, αλλά είχα πρόβλημα στον ύπνο. Έχω δει πολύ καλύτερο, ότι κοιμάμαι πολύ καλύτερα. Έχω δει τα νύχια μου και τα μαλλιά μου να έχουν καλυτερεύσει πάρα πολύ. Αυτά είναι τα δύο κομμάτια που σε μένα έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Τώρα από εκεί πέρα, κάποιες πελάτησές μου που είχαν πρόβλημα στα γόνατα, που το έχουν δοκιμάσει, έχουν μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένες. Μάλιστα. Στην ενέργειά σου? Και στην ενέργειά. Αυτά είναι, λίγο να τεντωθούμε. Έτσι εξηγούνται όλα. Τι εξηγείται έτσι? Ναι. Κοιτάξτε χέρι, κοιτάξτε. Κοιτάξτε, δικέφαλος και ομικό σύστημα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι η γιόγκα με έχει γυμνάσει, μάλλον με διατηρεί σε κατάσταση έτσι πολύ καλή, αλλά αυτό το χέρι είναι από το χώρο. Απλώς διατηρεί. Εγώ πάντως με 2 γιους κάνω γιόγκα. Το έχω ακούσει αυτό το ανέκδοτο. Το έχω ακούσει. Λοιπόν, για να ξεμουδιάσουμε λοιπόν όλοι μαζί, όχι κάνοντας γιόγκα, αλλά κάνοντας ένα μικρό διαφημιστικό break και αμέσως μετά εδώ πάλι αλφα check-up.